υπάσχος Ελλήνου Πασιφαής, εκπέμπους από Γαλήνιο και Ιλαρόφος, αναδειχθήσα την ιωτέρα της Άπτους Αμήν και λαβωτέρα της Ελισάβετ. Έφυγο ποιήτερ μία, αξιωτέρα και ως εκ τούτου πολύτιμης και χάριος αξιοθέσα, πλήσων χαρμονής και αγκαλιάσεως, τας καρδίας, τον εισέ καταφέρνω και δώσ' την χάρη σου, τες δούλες απεκδεχομένες, την σύντακτη την αρρωγή και βοήθεια, διαλύεις αυτόν την αστέρα, την άδεια της μεταμεσητείας και αντιλήψεως, τύχωση της εφέτου συλλήψεως τέλους και δοξάσου το Πανάγιο όνομα του Θεού και Σωτήρος ημώνης του Χριστού. Πρέπει πάσα δόξα κράτος, τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αργή